Garage episode. Λοιπόν, παπάκι. Στην ευρεία κατηγορία της Ελλάδος, όπως ονομάζουμε παπάκια. Γενικά, step through underbone motorcycle. Λοιπόν, η γενικότερη σημασία του παπιού στη σημερινή κοινωνία, γιατί παλαιότερα ήταν το μεταφορικό μέσο του φτωχού, του μεροκαματιάρη, έχει τεράστιο κοινωνικό έργο το παπί και άλλα μηχανάκια παρόμοια όπως τα βεσπάκια, τα αυτοματάκια κλπ. Στην ελληνική κοινωνία. Αλλά σήμερα το παπί είναι το μηχανάκι του ντιλιβερά, λόγος για τον οποίο κατασκευαστήκαν άλλωστε και τα πρώτα παπιά. Εδώ έχουμε την εξής διαφοροποίηση, ότι το μηχανάκι δεν έχει ελεύθερο το αριστερό χέρι, έχει συμπλέχτη και κυβότιο 6 ταχυτήτων. Άρα το μηχανάκι από την αρχή λέμε δεν κάνει για delivery. Ενήλικοι άνθρωποι, μεγάλοι σε ηλικία, σαν και εμένα, δεν θα το προτιμήσουν σε πολλές περιπτώσεις, γιατί χωράει με έναν άνθρωπο, αλλά περνάνε τα νερά στα πόδια, περνάει η βροχή στα μούτρα, δύσκολο να βάλεις έναν μεγαλόσωμο άνθρωπο πίσω, το παιδί σου βέβαια για μια μικρόσωμη γυναίκα χωράει και γενικότερα δεν είναι ιδιαίτερα χρηστικό. Άρα αυτό το μηχανάκι μένει σε όλους αυτούς τους νεανίες, αν θέλετε και τους νεανίες στην ψυχή, οι οποίοι θέλουν να κυκλοφορούν με ένα παπί γρήγορο. Και έξυπνα σκεπτόμενοι δεν σπαταλάνε μία περιουσία για να κάνουν ένα παπί αργό γρήγορο, αλλά παίρνουν κατευθείαν ένα παπί γρήγορο και τελειώνει η ιστορία. Δεν ενδιαφέρονται σίγουρα για το delivery, δεν ενδιαφέρονται σίγουρα για καθημερινή μετακίνηση, το όλο το θέμα είναι το pull moor. Έτσι λοιπόν παίρνεις ένα τέτοιο μηχανάκι και προσεγγίζεις την τελειότητα σε παπί. Είναι μια κατηγορία που υπάρχει και στην Ελλάδα, δεν είναι τόσο ανεπτυγμένα τα παπιά με συμπλέχτη όπως στις ασιατικές χώρες, αλλά υπάρχουν αρκετά και στην Ελλάδα, οπότε και αυτό μπαίνει σε αυτή την κατηγορία και μάχεται εναντίον των άλλων γρήγορων. Αυτό το μοτοσικλετάκι εξοπλίζεται με έναν σκελετό ο οποίος είναι διπλού δοκού, δεν είναι δηλαδή το γνωστό μονό κόκαλο. Το μοτέρ του κρέμεται τυπικά από κάτω και γεωμετρικά είναι ημιμοντέρνο. Γιατί λέω ημιμοντέρνο? Γιατί πίσω έχουμε φυσικά μία μονοσόκ ανάρτηση, η οποία είναι και άρτια στη λειτουργία της, αλλά μπροστά έχουμε ένα τυπικό σταυρό όπως έχουμε σε πιο πολλά παπάκια, σχεδόν σε όλα τα παπάκια. Δεν έχουμε δηλαδή ένα πυρούνι το οποίο είναι με τιμονόπλακα και πυρουνόπλακα. Έχουμε έναν τυπικό σταυρό που φυσικά ο σταυρός δεν είναι και το πιο ισχυρό πυρούνι το οποίο υπάρχει. Εν συνεχεία η μοτοσικλέτα αυτή εξοπλίζεται από ένα ABS 2 καναλιών με μία μονομπίστονη δαγκάνα πίσω και μία διμπίστονη δαγκάνα μπροστά. Το βρίσκω μια χαρά και όχι εκνευριστικό ABS, δηλαδή ούτε εμένα με στενοχώρησε, αργεί να μπει, και το φρενάρισμα γενικά της μοτοσικλέτας αυτής, σκεπτόμενοι βέβαια ότι μπροστά έχει σταυρό και όχι πυρουνόπλακα τιμουνόπλακα, είναι μια χαρά φρενάρισμα. Κανένας δεν θα σταθεί ανασφαλής απάνω, κανένας δεν θα ζοριστεί για να το φρενάρει. Εν συνεχεία,
Το μοτέρ είναι ένα μονοκύλινδρο τετράχρονο με 4 βαλβίδες υδρόψυχτο. Έχουμε ένα ψυγείο λαδιού στο χρώμα του αλουμινίου, βασικά άβαυτο αλουμίνιο μου φάνηκε ότι είναι, μπροστά, το οποίο σχετικά είναι καλυμμένο και προστατευμένο, όπως και κάτι άλλα κούρκουτα που υπάρχουν μπροστά, τα καλύπτει η ποδιά, δεν είναι δηλαδή εκτεθειμένα να γίνουν, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και ο κινητήρας έχει την απόδοση των 18 και κάτι αλόγων και 16 και κάτι NM. Είναι καλή απόδοση για αυτό το μηχανάκι? Ναι ρε παιδιά, ένα παπί είναι. Μπορεί να είναι ένα παπί στην κατηγορία των γρήγορων παπιών, αλλά δεν πάβει να είναι ένα παπί. Είναι ένα παπί και πάει μια χαρά για ένα παπί. Η ποιότητα κατασκευής του είναι αρκετά καλή, τα πλαστικά ταιριάζουν ωραία, πολύ το πλαστικό βέβαια, δεν ξέρω πόσο εύκολο ή δύσκολο θα είναι να τα βγάλεις τα πλαστικά από πάνω για να κάνεις κάποια εργασία, και ο εξοπλισμός του είναι τυπικός για την κατηγορία, δηλαδή έχουμε χερούλι και δεν έχουμε σκάρα πίσω. Δεν θα μπορούσε να έχουμε σκάρα γιατί πρόκειται, όπως είπαμε, για ένα γρήγορο παπί. Έχουμε πατητήρες για το συνεπιβάτη αφιλόξενους, δηλαδή σιδερένιους. Είπαμε είναι ένα γρήγορο παπί. Καλύπτονται πολλά από το γρήγορο παπί. Η σέλα είναι αρκετή για να χωρέσει έναν ενήλικο άνθρωπο οποιοδήποτε μεγέθους και έναν πιο μικρόσωμο άνθρωπο πίσω, ένα παιδί ή μία γυναίκα. Κάτω από τη σέλα δυστυχώς δεν χωράει τίποτα. Υπάρχουν όμως θήκες στη σέλα που μπαίνουν κάποια συγκεκριμένα εργαλεία, τα οποία ήταν χαριτωμένο σαν εικόνα. Το μηχανάκι διαθέτει μονό και διπλό stand. Το μηχανάκι έχει τηλεκοντρόλ, που είναι τα κλειδιά του. Να τα δούμε, να τα. Αυτά είναι τα κλειδιά του, τα οποία τα έχεις απλά στη τσέπη και όπως συμβαίνει με όλα τα κύλες, γυρνάς εδώ πέρα το διακόπτη. Από αυτό το διακόπτη φυσικά, εκτός από το μοτέρ, ανοίγει και η σέλα. Έχει 3 πάνελ με μια ψευδαίσθηση ανθρακονήματος μπροστά, η οποία η μία έχει το στροφόμετρο για να ξέρει ο αγωνιάρης και που αλλάζει την ταχύτητα. Η δεύτερη περιέχει βενζινόμετρα, ταχύτητα στο κυβότιο, χιλιόμετρα, ολικά και τέτοια πράγματα. Και η τρίτη από πάνω έχει τα μπλιμπλίκια, ενώ υπάρχουν 2 κουμπάκια για να σετάρεις και για να βλέπεις τα τρίπ κλπ. Τα φώτα του είναι πολύ καλά, είναι πολύ ευχάριστα και γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο ο εξοπλισμός του είναι στα πλαίσια του σπορ και όχι στα πλαίσια του σούπερ χρηστικού. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές πρόκειται για μια πολύ καλή μοτοσυκλέτα για τα λεφτά που κοστίζει. Τι έχουμε εδώ? Το προφανές, πορτοκάλια, τα οποία είναι και λίγο άγουρα, δεν είναι ακόμα η ώρα τους. Το Δεκέμβρη βγαίνουν, να ξέρετε, τα πορτοκάλια, εκεί κάπου ένα γύρο. Έχουμε λοιπόν ένα GPX, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με Kawasaki, είναι brand ταϊλανδέζικο. Και μας έρχονται στην Ελλάδα 2 παπιά, το Pop και το Rock. Αυτό είναι το Rock, είναι δηλαδή το πιο σκληρό πυρηνικό, το πιο άγριο, το οποίο ταυτοχρόνως είναι και Family Urban, το γράφει εδώ, Family Urban. Εδώ γράφει Family Urban Sports, γιατί χωράει από εδώ, γράφει μόνο Family Urban, δηλαδή είναι για όλη την οικογένεια, για να μεταφέρει όλη την οικογένεια, και ταυτοχρόνως εκτός από Family Urban και Sports είναι και Racing. Ταυτοχρόνως μοιάζει και με παλιό Astra, το οποίο ούτε το παλιό Astra χώνεψα ούτε το καινούριο, αλλά έχει και ψηφιακή οθόνη LCD, έχει και μοντέρνα φωτιστικά, έχει και πλαστικά τα οποία άμα τα χτυπήσω με δύναμη θα κόψουν στη μέση. Γενικότερα είναι αμορτισέρ, εδώ κοίτα εδώ πέρα, μιλάμε, γεμάτο αέριο είναι μέσα. Λοιπόν, το μηχανάκι εν πάση περιπτώσει προσπαθεί να αρπάξει πελατειακό κοινό από όπου βρει. Είναι racing, είναι urban, είναι Astra, είναι biggie bag, είναι από όλα μέσα. Στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα μπαμπάκι χαμηλής τιμολόγησης, το οποίο ναι μεν είναι ψευτοκατασκευή, δηλαδή τα πλαστικά τώρα δεν το συζητάω, αλλά έχει και τις αρετές του.
Να τα λέμε και αυτά. Και τι εννοώ αρετές? Η θέση οδήγησης για ένα άτομο είναι άνετη, οι πατητήρες είναι πολύ ευρύχωροι, βάζει πίσω και ένα μικρό άτομο, τη σύζυγο, ένα παιδί να το πάει στο σχολείο κλπ. Έτσι. Έχει και τη σκαρίτσα εδώ που τη βάζαμε παλιά στα TAF 50 και στα C50 μπροστά για να βάλουμε κάτι της. Έχει ένα δυνατό φως το οποίο φέγγει, την κάνει τη νύχτα εντός εισαγωγικών μέρα. Έχει μανιβελίτσα και μίζα, οπότε και με λιγότερη μπαταρίτσα θα πάρει μπροστά το μηχανάκι. Έχει ένα κινητήρα ο οποίος ακούγεται καλά, είναι και ξύπνιος. Τα φρενάκια του είναι combi brake, είναι μπροστά ένας δίσκος με τα δύο δαγκανάκια και υπάρχει και μια τρίτη δαγκάνα που ενεργοποιείται με το πίσω φρένο. Άμα δείτε εδώ, δύσκολο να το δείτε από την εικόνα, αλλά το πίσω φρένο δίνει κατευθείαν κίνηση στο ταμπουράκι που υπάρχει πίσω και ταυτοχρόνως ανεβοκατεβάζει ένα ελαττήριο που προφανώς είναι η τρόμπα, η οποία δίνει κίνηση μπροστά στην τρόμπα. Δηλαδή, ένα μηχανάκι το οποίο είναι τίμη η συμπεριφορά του. Οι επιδόσεις είναι εντάξει, ο ήχος είναι εντάξει, η συμπεριφορά στο δρόμο είναι εντάξει, η κατασκευή τώρα είναι εντάξει. Και αυτή είναι εντάξει. Λοιπόν, τα αλογάκια του είναι εκεί στα 8 με 9 άλογα, όπως είναι όλα τα παπιά των 125 κυβικών. Το μηχανάκι είναι ελαφρύ στα 108 κιλά, όπως είναι η κατηγορία. Έχει 4 λίτρα τεπόζιτο, το οποίο είναι από εδώ από κάτω. Η σέλα ανοίγει με κλειδάκι από το πλάι, όπου υπάρχει χώρος για κανένα εργαλείο, το τεπόζιτο βενζίνης κλπ. Γενικά κρίνεται σαν μια τίμια κατασκευή. Δεν είναι η τέλεια, απέχει πολύ από το να είναι η τέλεια. Δεν μου αρέσει προσωπικά γιατί αυτό το στυλ εμένα το λίγο παλιό, λίγο καινούριο, λίγο ultra, λίγο family, λίγο racing δεν. Αλλά κρίνεται ως ένα τίμιο μηχανάκι, μια τίμια αγορά στα λεφτά που κοστίζει, τα οποία δεν είναι και πολλά. Ήταν έτοιμα, έγινε πράξη. Η Γεωργία μαζί μας σε όλο το βίντεο. Τώρα πόσο θα μιλήσει δεν το εγγυούμε, αλλά είναι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, ξεκινάμε με το μικρότερο μπενέλι, το RCX το 185. Πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο είναι 10 κυβικά λιγότερα από ό,τι μας λέει, είναι 174 κυβικά. Έχει έναν ωραίο κινητήρα κεφάτο υδρόψυχτο, ο οποίος παράγει 18 άλογα σε 9.500 στροφές και 15,2 Nm στις 6.000 στροφές. Το βάρος του είναι 126 κιλά και έχει ένα κυβότιο 6 ταχυτήτων με συμπλέχτη. Ανήκει στην ευρύτερη κατηγορία που ονομάζουμε στην Ελλάδα παπάκια. Το κοινό φυσικά το οποίο απευθύνεται εδώ πέρα στην Ελλάδα είναι εξίσου το νεανικό κοινό. Έτσι Γεωργία, εσένα πώς σου φαίνεται αυτό το μηχανάκι? Λοιπόν, είναι κάτι που ένας πιτσιρικάς θα έλεγε αυτό το μηχανάκι είναι ανώτερο από τα άλλα παπάκια. Είναι λίγο πιο εμφανίσιμο. Δεν είναι λίγο πιο εμφανίσιμο, έχει καλύτερες επιδόσεις, έχει καλύτερα φρένα, έχει την ψευδαίσθηση ότι μπροστά έχει ανάποδο πυρούνι, μια και το πυρούνι του είναι το τυπικό πυρούνι των παπακιών, δηλαδή μονής έδρασης, δεν έχει τη μονόπλακα πάνω, δεν έχει πυρουνόπλακα, είναι μονής έδρασης, αλλά όπως το βλέπεις έχει την ψευδαίσθηση ότι πρόκειται για ένα πυρούνι ανάποδο, αλουμινένια ζάντα, έχει πίσω μονοσόκ ανάρτηση. Έτσι, είναι ένα πολύ ωραίο μηχανάκι, είναι καλά εξοπλισμένο, είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει εδώ πέρα το ντουλαπάκι του, έχει κάτι της κάτω από τη σέλα, έχει χειρολαβές, έχει πατητήρες εδώ για τον δεύτερο αναβάτη, έχει μονόδιπλό stand, έχει αλουμινένια ζάντα, μαργαριτούλες στα φρένα που είναι εντυπωσιακά και έχει και μια πολύ ωραία οθόνη. Έχει μια οθόνη με βασικές ενδείξεις που είναι ευχάριστη στο μάτι και αρέσει πάρα πολύ στον αναβάτη, ειδικά όταν είναι νεότερο σε ηλικία. Και φυσικά έχει μοντέρνα χρώματα, είναι έτσι επιθετικό, έχει μια καρίνα. Δηλαδή ο πιτσιρικάς το θέλει. Τρελαίνεται. Έχει και εδώ πέρα για το καφέ. Λοιπόν, και στο έχει εδώ για τον καφέ, σταματάω το γιατί το θέλω εγώ. Γιατί εγώ δεν το θέλω. Γιατί δεν το θέλω εγώ? Διότι δεν είμαι στην ηλικία να μπορώ να κουβαλιέμαι με παπί, διότι δεν ασχολούμαι με το delivery και διότι αυτό το μηχανάκι, επειδή ακριβώς είναι φτιαγμένο για νεότερες ηλικίες, δεν μπορεί να καλύψει τις δικές μου ανάγκες. Και τι εννοώ με αυτό? Ένα βασικό χρηστικό κομμάτι που έχουν τα παπιά είναι η ποδιά. Εάν σε ένα παπάκι η ποδιά δεν υπάρχει, σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι τα νερά του δρόμου έρχονται στα πόδια μου.
Γιατί να κάνω λοιπόν ένα μηχανάκι καθημερινό όταν τα νερά του δρόμου μου έρχονται στα πόδια μου? Είμαι ενήλικος και έχω αρκετά λεφτά στην τσέπη μου για να κυκλοφοράω και με ένα 800 άμα είναι να βρέχομαι. Γιατί να βρέχομαι με το παπί? Έτσι. Άρα λοιπόν τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Αυτό είναι ένα μηχανάκι το οποίο απευθύνεται σε νεανικό κοινό. Το νεανικό κοινό θα ευτυχήσει, ο πιτσιρικαίος θα βάλει και την πιτσιρικαία από πίσω και θα πάνε και μία βόλτα, γιατί το μοτεράκι σίγουρα με τα 18 αλογάκια του καλπάζει. Είναι ελαφρύ μηχανάκι, είναι 125 κιλά σχεδόν, άρα με τα 18 αλογάκια μπορείς να πας πάρα πολύ μακριά και φυσικά με τα 15,2 nm της ντροπής που έχει δεν θα κολλώσεις σε καμία ανηφόρα με ένα ή δύο άτομα. Άρα, καταλήξαμε, Γεωργία. Καταλήξαμε. Είναι ένα μηχανάκι νεανικό. Βέβαια, θα μπορούσα και εγώ να έχω μία καψούρα με τα παπάκια και να μην θέλω μεγάλη μηχανή και να θέλω ένα παπάκι πιο δυναμικό, ας πούμε, και να είμαι σε μια ηλικία μεγαλύτερη. Τότε ναι, σε αυτή την περίπτωση θα το έπαιρνα. Ευτυχώς δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία.